Ο φόνος έγινε λίγο μετά τις 8 και 4. «Ελάτε γρήγορα», είπε η φωνή στο τηλέφωνο. «Η δημοκρατία είναι νεκρή». Ξέραμε ότι η δημοκρατία κινδύνευε. Ξέραμε ότι δεχόταν απειλές. Αλλά δεν περιμέναμε πως θα συμβεί. Ήμουν ο πρώτος που φτάσε στον τόπο του εγκλήματος. Ίχνη παραβίασης δεν υπήρχαν. Άρα ήταν κάποιος που ήξερε. Κάποιος που εμπιστευόταν. Καθώς ο παγκόσμιος πληθυσμός αυξάνεται, το ποσοστό των ανθρώπων που ζουν κάτω από δημοκρατικές συνθήκες μειώνεται. Ο Κένεθ Ροθ, διευθυντής στο Παρατηρητήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, εκτιμά μάλιστα ότι με το ρυθμό που πηγαίνουμε, σε καμιά δεκαριά χρόνια από τώρα, οι άνθρωποι που ζουν υπό συνθήκες κράτους δικαίου θα είναι μόλις το 26% του παγκόσμιου πληθυσμού. Και αυτό αν η Ινδία παραμείνει δημοκρατική. Η ετήσια έρευνα του Freedom House για την παγκόσμια ελευθερία μας λέει ότι το 2021 είναι το 15ο έτος στη σειρά όπου η παγκόσμια ελευθερία μειώνεται. Και μάλιστα η αναλογία των χωρών που είδαν την ελευθερία τους να μειώνεται προς αυτές που την είδαν να αυξάνεται ήταν η μεγαλύτερη από τότε που ξεκίνησε αυτή η αρνητική τάση το 2006. Το 75% του παγκόσμιου πληθυσμού, μας λέει η ίδια έρευνα, ζει αυτή τη στιγμή σε κάποια χώρα που βλέπει την ελευθερία της να μειώνεται. Προφανώς τώρα αυτά τα πληθυσμιακά στατιστικά επηρεάζονται πολύ από μεγάλες χώρες που έχουν εγκαταλείψει τη δημοκρατία φανερά, όπως η Κίνα, ή κρυφά, όπως η Ρωσία και η Τουρκία, ή που το σκέφτονται, όπως η Ινδία που αναφέραμε προηγουμένως, και η Βραζιλία που όλοι περιμένουμε να δούμε τι θα κάνει. Το φαινόμενο αυτό όμως έχει έρθει και μέσα στην Ευρώπη, σε χώρες όπως η Λευκορωσία ή και η Ουγγαρία, που είναι και μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να σας πω κάτι. Ακόμα και εμείς, που ζούμε σε επίσημα δημοκρατικές χώρες, όπως η Αγγλία, όπως οι ΗΠΑ, όπως η Ελλάδα, δεν νιώθουμε καμιά φορά ότι κάτι δεν πάει καλά με τη δημοκρατία. Ότι οι κυβερνήσεις μας, ας πούμε, δεν μας αντιπροσωπεύουν. Τι έγινε, ρε παιδιά? Χάλασε τη δημοκρατία. Για να καταλάβω ποιος τη σκότωσε, έπρεπε να καταλάβω ποια είναι. Έτσι, πήρα τα πράγματα από την αρχή. Η δημοκρατία γεννιέται το 508 π.Χ. περίπου, εδώ στην Πνίκα, δίπλα στην Ακρόπολη. Η Ακρόπολη το 508 π.Χ. δεν έχει χτιστεί ακόμα. Σε αυτό εδώ το πλάτωμα, με θέα όλη την Αθήνα, μαζευόταν όλη η Αθήνα για να αποφασίσει τι θα κάνει όλη η Αθήνα. Από αυτές τις συνελεύσεις εξαιρούνταν τα παιδιά, οι γυναίκες, οι σκλάβοι, οι ξένοι και πολλοί άλλοι άνθρωποι. Από όλους τους κατοίκους της Αθήνας, ένα 20 με 30% είχε δικαίωμα συμμετοχής. Τέλος πάντων, για τα δεδομένα όμως αυτής της εποχής, αυτό το βήμα είναι επαναστατικό. Είναι η πρώτη φορά που μια κοινωνία αποφασίζει να αυτοκυβερνηθεί με αυτόν τον τρόπο, εφευρίσκοντας ουσιαστικά τη δημοκρατία. Κοίτα, δεν θέλω να με γκρινιάρεις, αλλά η ιδέα, τι θα κάνουμε, δεν ξέρω, ας ψηφίσουμε, δεν νομίζω ότι είναι και πολύ πρωτότυπη. Σίγουρα δεν είχαν σκεφτεί και άλλοι άνθρωποι στους Αθηναίους. Οι Αιγύπτιοι, οι Ετρούσκοι, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, ιστορικά η δημοκρατία αποδίδεται στους Έλληνες, είναι ελληνική λέξη και όπως θα έλεγε και ο Ζούκερμπεργκ στο social network, αν εσείς ήσασταν οι εφευρέτες της δημοκρατίας, θα είχατε εφεύρει τη δημοκρατία. Η δημοκρατία λοιπόν ορίζεται κατά κάποιο τρόπο με 3 λέξεις. Ισονομία, ισοκρατία, ισηγορία. Πρώτον, είμαστε όλοι ίσοι απέναντι στον νόμο. Δεύτερον, έχουμε όλη την ίδια ισχύ μέσα στην κοινωνία. Παραδείγματος χάρη στις εκλογές, έχουμε όλοι μία ψήφο. Τρίτον, και αυτό είναι το πιο σημαντικό, αυτό είναι κατά τη γνώμη μου το θεμέλιο της δημοκρατίας και το θέμα του σημερινού βίντεο, έχουμε όλοι ίσο δικαίωμα στο λόγο. Όταν συνεδρίαζε η Εκκλησία του Δήμου, έτσι λεγόταν το σώμα που μαζευόταν στην Πνίκα, μπορεί να συγκεντρώνονταν και 15.000 άνθρωποι. Αλλά όποιος από αυτούς ήθελε να μιλήσει μπορούσε να το κάνει. Μπορούσε να ανέβει στο βήμα και να εκφράσει την υποστήριξη ή την αντίρρησή του σε κάτι ή να προτείνει αυτός τη δική του ιδέα. Αφού μιλάγανε λοιπόν όλοι όσοι ήταν να μιλήσουν, η Εκκλησία του Δήμου ψήφιζε και αποφάσιζε τι θα κάνει η πόλη. Αυτό τώρα, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι μόνο μια πολιτική προσέγγιση, είναι μια ηθική προσέγγιση, είναι μια ολόκληρη κοσμοθεωρία που λέει ότι το καλό βρίσκεται στο σύνολο, στους πολλούς. Αν θέλεις να βρεις την απάντηση, πρέπει να ψάξεις στο πλήθος. Γιατί κάπου εκεί ανάμεσα σε όλο τον κόσμο, μέσα σε κάποιο μυαλό, μπορεί να βρίσκεται εκείνη η ιδέα που θα φέρει τη λύση. Και αν δεν ψάξεις, δεν θα την βρεις. Ο Αθηναίος λοιπόν εκείνης της εποχής δεν έχει απλά δικαίωμα στην έκφραση, έχει καθήκον. Πρέπει να εκφραστεί, πρέπει να συζητήσει, αλλιώς δεν θα βρει τη λύση. Αλλιώς δεν θα βρει την αλήθεια. Πάνω λοιπόν σε αυτή την αρχή θεμελιώνεται μια ανοιχτή και ελεύθερη κοινωνία.
στην οποία φυσικά ανθίζουν οι τέχνες, οι επιστήμες και η φιλοσοφία και γενικότερα ένας πολιτισμός για τον οποίο είμαστε περήφανοι, τουλάχιστον εμείς οι Έλληνες, ακόμα και σήμερα. Πρωτοείδα τη δημοκρατία όταν έκανε τα πρώτα της βήματα. Τη γυναίκα. Το βλέμμα της. Όταν σε κοίταζε, ένιωθε σημαντικός. Σε άκουγε λες και αυτό που της έλεγες ήταν το πιο σπουδαίο πράγμα στον κόσμο. Ήταν ακαταμάχητη. Και γι' αυτό φυσικά όλοι την αγαπούσαν. Ποιος θα μπορούσε να σκοτώσει μια τέτοια γυναίκα? Ωραία, θα μου πείτε μπράβο, συγχαρητήρια στους αρχαίους Έλληνες, αλλά χειροπολί. Εννοείται και μπορείς να έχεις τέτοια δημοκρατία σε μια μικρή πόλη, όπως ήταν η Αθήνα του 5ου αιώνα π.Χ. Μετά τι κάνεις? Γιατί καθώς τα κράτη μεγαλώνουν και οι πληθυσμοί φτάνουν πλέον τα εκατομμύρια, δεν υπάρχει πνίκα να χωρέσει όλο τον κόσμο να κάτσουν να συζητήσουν. Έτσι λοιπόν η ανθρωπότητα επιστρέφει στα παλιά. Βασιλιάδες, μοναρχίες, αυτοκρατορίες κτλ. Η δημοκρατία βέβαια έχει καταγραφεί ιστορικά. Και αφού σήμερα ξέρουμε ότι είναι το καλύτερο πολίτευμα, είμαι σίγουρος ότι στο πέρασμα των αιώνων υπήρξαν κι άλλοι άνθρωποι που το πίστευαν αυτό και που ενδεχομένως ψάξανε να βρούνε τρόπο να την ξαναφέρουν. Ψάξανε να βρούνε ένα κόλπο, ένα εργαλείο που να τους βοηθήσει να εφαρμόσουν τη δημοκρατία σε μεγάλους πληθυσμούς. Βέβαια, αυτό το εργαλείο είχε ήδη εφευρεθεί, έτσι, το είχαν εφεύρει οι αρχαίοι Ρωμαίοι, σχεδόν συγχρόνως με τους αρχαίους Έλληνες, αλλά θα έχει την τιμητική του, θα βγει δηλαδή σε ευρεία παγκόσμια κυκλοφορία μετά το 18ο-19ο αιώνα και ξέρετε τι, θα κατακτήσει τον κόσμο. Αφού λοιπόν δεν χωράμε όλοι στην πνίκα, θα στείλουμε αντιπροσώπους. Αυτό είναι το φοβερό εργαλείο. Θα βρούμε ανθρώπους, μάλιστα, που αυτό θα είναι και η δουλειά τους. Να πηγαίνουν στην εκάστοτε πνίκα, να συζητάνε και να αποφασίζουν εκ μέρους μας. Εκπροσωπώντας τη βούλησή μας, τη βούληση του λαού. Θα τους επιλέγουμε μέσω εκλογών και θα έχουν και συγκεκριμένη θητεία. Και όταν τελειώσει η θητεία, αν δεν είμαστε ευχαριστημένοι από το πώς μας εκπροσώπησαν, θα ψηφίζουμε άλλους. Η ανθρωπότητα πειραματίζεται λοιπόν με αυτό το μοντέλο, φαίνεται να της αρέσει, αλλά η απογείωση θα έρθει στον 20ο αιώνα, όταν αυτό το μοντέλο θα συνδυαστεί με ένα άλλο επαναστατικό εργαλείο. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, όπως λέει και το όνομά τους, είναι μαζικά. Έχουμε δηλαδή τη δυνατότητα να απευθυνθούμε σε πολύ κόσμο συγχρόνως. Ήδη από τη δεκαετία του 70 στην Αμερική, εντάξει, στην Ελλάδα πιο αργά, ο περισσότερος κόσμος έχει πρόσβαση σε τηλεόραση και ξέρει ότι παραδείγματος χάρη στις 8 έχει ειδήσεις. Και θα κάτσουμε όλοι γύρω από τη τηλεόραση να μάθουμε τι γίνεται στον κόσμο. Δείτε όμως τι γίνεται. Αυτές οι ειδήσεις δεν είναι άλλο ένα μέσο ενημέρωσης. Για τη συντριπτική πλειοψηφία του κόσμου είναι το μοναδικό μέσο ενημέρωσης. Από αυτήν δεν μαθαίνουν μόνο τι γίνεται στον κόσμο, μαθαίνουν ποιος είναι ο κόσμος. Μαθαίνουν ποια είναι η πραγματικότητα. Και ενώ όντως υπάρχουν 2, 3, 4 μεγάλα δίκτυα, όλα τις ίδιες ειδήσεις λένε. Έτσι, για πρώτη φορά στην ιστορία, ένας τόσο μεγάλος πληθυσμός έχει κοινή αντίληψη για το ποια είναι η πραγματικότητα. Οι ειδήσεις όμως, όπως και τα κανάλια, είναι και αυτές μαζικές και έτσι πρέπει να είναι κατανοητές. Πρέπει να είναι αντιληπτές από όλους, ανεξαρτήτως μόρφωσης, ανεξαρτήτως βιωτικού επίπεδου, ευφυΐας κτλ. Η πραγματικότητα λοιπόν που μας παρουσιάζουν απλοποιείται. Καθαρίζεται από περιττές πολυπλοκότητες, από άλυτα ηθικά διλήμματα, από τεχνικές λεπτομέρειες, ξέρετε, αυτές που στην αρχή δεν παίζουν ρόλο, αλλά άμα γίνει το κακό, μόνο αυτές παίζουν ρόλο. Στη συνέχεια πακετάρεται σε συγκεκριμένα θέματα προς συζήτηση, σφινώνεται σε ένα δελτίο 60 λεπτών, ώστε όλοι να είναι ευχαριστημένοι. Ο κόσμος νιώθει ότι επιτέλους καταλαβαίνει τι γίνεται στον κόσμο. Αποφασίζει ποια είναι η θέση του στα 2-3 μεγάλα θέματα, ψηφίζει τον αντιπρόσωπο με τον οποίο συμφωνεί και έτσι λειτουργεί ρολόι η αντιπροσωπευτική δημοκρατία. Αυτό το σύστημα τώρα, όπως φαντάζομαι πάλι καταλαβαίνετε, εννοείται και έχει αντίκτυπο στην ηθική της εποχής. Αυτή τη φορά το καλό δεν το ψάχνουμε στους πολλούς, το ψάχνουμε στους λίγους, στους ειδικούς. Ανάμεσα σε εμάς και στην αλήθεια μεσολαβεί, και εδώ θα πω μια κακή λέξη, μία ελίτ, η οποία ελέγχει την πρόσβαση, η οποία αποφασίζει τι ξέρουμε και τι δεν ξέρουμε, ποιος μιλάει και ποιος όχι. Ανάλογα τώρα με τις προθέσεις της ελίτ, αυτό μπορεί να βγει σε καλό, μπορεί να βγει και σε κακό. Το σίγουρο όμως είναι ότι η ελίτ έχει συμφέρον να υπάρχει σταθερότητα και ηρεμία. Και όσο το καταφέρνει αυτό, έχουμε ανάπτυξη και οι δημοκρατίες εξαπλώνονται. Το 1948 στον κόσμο υπάρχουν όλες και όλες 12 δημοκρατίες και το 2000 υπάρχουν 87. Ο 20ος αιώνας είναι ο χρυσός αιώνας της δημοκρατίας και το δεύτερο μισό του χαρακτηρίζεται από μια πρωτόγνωρη ανάπτυξη και σταθερότητα. Εκείνη την εποχή όλα πήγαιναν τέλεια για τη δημοκρατία. Είχε γίνει μια στάρ παγκόσμιου βεληνικούς. Αλλά ζούσε μόνη κλεισμένη στο σπίτι της.
Εκεί την επισκέπτονταν λίγοι και εκλεκτοί, επιχειρηματίες, πολιτικοί, δημοσιογράφοι. Εμείς τη βλέπαμε σπάνια. Μια φορά στα 4 χρόνια έβγαινε στο μπαλκόνι και μας χαιρετούσε. Ήτανε πάντα χαμογελαστή, αλλά αν κοίταζες καλά, πίσω από το χαμόγελο έβλεπες ότι ήταν δυστυχισμένη, φυλακισμένη, και κάποιος έπρεπε να την ελευθερώσει. Στις αρχές όμως του 21ου αιώνα έρχεται άλλο ένα επαναστατικό εργαλείο, το οποίο όχι μόνο θα απελευθερώσει τη δημοκρατία, αλλά θα κάνει τον κόσμο πιο δημοκρατικό από ποτέ. Ποιο είναι αυτό? Το Facebook. Όχι σοβαρά. Το Facebook. Εντάξει, και τα social media και το ίντερνετ γενικότερα. Το Facebook. Εντάξει, οκ. Σοβαρά πάντως. Κοιτάξτε τι κάνετε εσείς αυτή τη στιγμή. Βλέπετε ένα δευτεροκλασσάτο κωμικό να κάνει πολιτική ανάλυση και την παίρνετε στα σοβαρά. Αυτό πριν από 30 χρόνια θα ήταν αδιανόητο. Το Facebook σήμερα έχει σχεδόν 3 δισεκατομμύρια χρήστες. Και όποιος από αυτούς θέλει να μιλήσει, μπορεί να το κάνει. Μπορεί να ανέβει στο βήμα και να πει τη γνώμη του. Και αν την πει καλά, θα τον ακούσει όλος ο κόσμος. Χωρίς να χρειάζεται να περάσει μέσα από κράτη, από υπουργεία, από εφημερίδες, από κανάλια, από δικαστήρια, από τράπεζες κτλ. Αν αυτό δεν είναι η σύγχρονη πνίκα, τότε δεν ξέρω ποιο είναι. Και δείτε πώς έχουν συμβεί χάρη σε αυτή τη σύγχρονη πνίκα. Η Αραβική Άνοιξη, το Black Lives Matter, το Me Too, το Ice Bucket Challenge. Ζούμε την καλύτερη στιγμή της δημοκρατίας στα χρονικά. Ζούμε μια γιορτή, ζούμε ένα πάρτι δημοκρατίας. Βέβαια, σε αυτό το πάρτι είναι που τη σκότωσαν και... συγγνώμη. Όπα. Λοιπόν, με ειδοποιούν ότι τώρα θα δούμε ποιος σκότωσε τη δημοκρατία. Για πάμε. Ναι, λοιπόν, εγώ τη σκότωσα. Όταν έφτασα στο πάρτι, η δημοκρατία ήταν ήδη απασχολημένη. Μίλαγε και πάλι με τον κόσμο, τον απλό κόσμο. Έλαμπε. Συζητούσε με μια κοπέλα που την κακοποιούσε ο άντρας της. Με έναν εκπρόσωπο της LGBTQ κοινότητας. Με ένα μετανάστη για τις συνθήκες στα κέντρα φιλοξενίας. Τη θαύμαζα που τους άκουγε με προσοχή. Ήθελα να της μιλήσω κι εγώ. Αλλά δεν πρόλαβα. Μου πήραν τη δημοκρατία μέσα από τα χέρια. Βλέπετε, σε αυτό το πάρτι είχε μαζευτεί ο κάθε άσχετος. Το κάθε περιθωριακό στοιχείο, ο κάθε επικίνδυνος άπλωνε τα χέρια του πάνω στη δημοκρατία και αυτή καθόταν και τους άκουγε. Δεν μπορούσε να κάνει αλλιώς φυσικά, ήταν υποχρεωμένη και κάποιος έπρεπε να τη σώσει. Πήγα προς το μέρος της και την τράβηξα. Αλλά αυτή θύμωσε. Με κοίταξε έκπληκτη, λες και ήθελα το κακό της. Γύρισε πίσω στην παρέα της και συνέχισαν την κουβέντα. Και τότε άρχισα να συνειδητοποιώ τι πραγματικά συνέβαινε. Η δημοκρατία δεν τους άκουγε όλους αυτούς από υποχρέωση. Τους άκουγε με πραγματικό ενδιαφέρον. Την ένοιασε η άποψη αυτών των ανθρώπων. Τους έδινε θάρρος, τους ξεσήκωνε. Εγώ νόμιζα ότι οι κακές παρέες θα παρέσαιρναν τη δημοκρατία, αλλά τελικά ήταν αυτοί που τους παρέσαιρνε. Κανονικά λοιπόν θα έπρεπε να μου πείτε και ευχαριστώ, γιατί σας έσωσα, σας προστάτεψα από τη δημοκρατία. Ο πολιτικός ψυχολόγος Σον Ρόσμπεργκ μας λέει το εξής. Για την άνοδο των αυταρχικών ηγετών δεν φταίνουν οι ηγέτες, φταίμε εμείς. Ο κόσμος, οι λαοί. Ζητήσαμε περισσότερη δημοκρατία, την πήραμε, αλλά μάλλον δεν μπορούμε να τη διαχειριστούμε. Το ίντερνετ μας άνοιξε τα μάτια. Μας έδειξε τι γίνεται κυριολεκτικά σε κάθε γωνιά του κόσμου. Μάθαμε για λαούς που υποφέρουν, για κοινωνικές ομάδες που καταπιέζονται, για ζώα που κινδυνεύουν. Όλα τα προβλήματα του κόσμου ήρθαν μπροστά μας. Γίναμε συνυπεύθυνοι, γίνανε δικά μας προβλήματα. Αλλά ξέρετε κάτι, το μυαλό μας δεν μπορεί να αντέξει τόσα προβλήματα. Δεν μπορεί να τα διαχειριστεί. Λυγίζει κάτω από το βάρος όλης αυτής της ευθύνης και ψάχνει να βρει τρόπο να αποδράσει. Και το Facebook δυστυχώς μας διευκολύνει σε αυτή την απόδραση.
μας επιτρέπει να φτιάξουμε τα λεγόμενα echo chamber, κλειστούς κύκλους, φούσκες, μέσα στις οποίες ζούμε, κοινωνικοποιούμαστε με ανθρώπους που έχουν παρόμοιες απόψεις με τις δικές μας. Και έτσι ηρεμούμε. Ασχολιόμαστε με 2-3 προβλήματα και για όλα τα άλλα φταίνε άλλοι. Αλλά δεν μπορούμε να είμαστε συνέχεια μέσα στη φούσκα και όταν βγαίνουμε παθαίνουμε σοκ. Όταν πάμε σε μια δημόσια υπηρεσία, όταν πάμε διακοπές και μπαίνουμε στο καράβι ή όταν βλέπουμε οποιαδήποτε τηλεθέαση, δημοσκόπηση ή ακόμα και τις εκλογές, λέμε ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι, ποιος θα ψηφίζει αυτά, τι είναι ζώα, είναι βλάκες, παρασύρθηκαν, είναι ψεκασμένοι, όχι είναι κακοί, έχουν συμφέρον και θέλουν το κακό μας. Αλλά ξέρετε κάτι, και αυτοί για σας αυτά λένε. Όσο τους φοβάστε εσείς, τόσο σας φοβούνται και εκείνοι. Δεξιοί, αριστεροί, ψεκασμένοι, είμαστε οι ίδιοι άνθρωποι. Προσπαθούμε να καταλάβουμε ποια είναι η πραγματικότητα, αποτυγχάνουμε, αλλά νομίζουμε ότι έχουμε δίκιο. Αλλά ξέρετε κάτι, στη δημοκρατία δεν έχει σημασία ποιος έχει δίκιο. Αυτή είναι η ομορφιά της. Σημασία έχει να πείσεις τους άλλους. Όσο όμως εμείς τους βλέπουμε σαν εχθρούς, όσο δεν μιλιόμαστε, τότε κανείς δεν θα πείσει κανέναν. Θα συνεχίσουμε να φοβόμαστε, θα συνεχίσουμε να μισιόμαστε και στο τέλος ξέρετε τι θα γίνει. Θα έρθει ένας Τραμπ ή κάποιος ακόμα χειρότερος, θα μας πει ότι έχουμε δίκιο και καήκαμε. Προφανώς δεν έχω ιδέα ποια είναι η λύση, έτσι, εννοείται. Πιστεύω μάλιστα ότι αυτή είναι η πρόκληση της ανθρωπότητας για τον 21ο αιώνα. Οι αλλαγές που έφερε το ίντερνετ συνεχίζονται. Έχουμε στα χέρια μας ένα εργαλείο που ακόμα δεν έχουμε βρει όλα τα πράγματα που μπορεί να κάνει. Μπορεί σιγά σιγά, ας πούμε, να βάλουμε κανόνες στο ίντερνετ ή να μάθουμε εμείς να αντιμετωπίζουμε καλύτερα αυτά που συμβαίνουν και σιγά σιγά, όπως έγινε και τις προηγούμενες περιπτώσεις, να φτιάξουμε τελικά μια καινούρια παγκόσμια ηθική. Το σίγουρο είναι ότι τώρα τα πράγματα έχουν μια δυσκολία. Είμαστε μπερδεμένοι. Και να σας πω κάτι, θα υπάρξουν απώλειες. Αλλά θα τα καταφέρουμε. Το πιστεύω. Θα φτιάξουμε τελικά έναν καινούριο, καλύτερο κόσμο. Προς το παρόν πάντως, αυτό που σίγουρα μπορούμε να κάνουμε, είναι να δείξουμε σεβασμό στις άλλες απόψεις, στους άλλους ανθρώπους βασικά. Μόνο αυτό ζητάει η δημοκρατία. Το ξέρω, είναι δύσκολο, είναι πολύ δύσκολο, αλλά ξέρετε κάτι. Η δημοκρατία είναι το καλύτερο πολίτευμα στον κόσμο. Και τα καλά πράγματα έτσι είναι. Δύσκολα. Αυτά λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το καινούριο μου βίντεο. Ευχαριστώ που είστε τέτοια ώρα εδώ πέρα. Αν είστε τέτοια ώρα, ξέρετε ρε παιδιά τώρα, like, subscribe, καμπανάκι, τριγωνάκι, σταυρουδάκι, ό,τι βρείτε εκεί πατήστε το. Και επίσης πρέπει να κάνετε share, παιδιά. Πρέπει να κάνετε share αυτό το βίντεο σε τουλάχιστον 10 ανθρώπους. Ο κύριος Δημήτρης που το έκανε μόνο σε 9, ξέρετε τι έπαθε, του πέσαν τα μαλλιά και μετά έπρεπε να σφουγγαρίσει. Τέλος πάντων, σοβαρά πάντως, αν νιώθετε ότι θέλετε να κάνετε κάτι για το κανάλι και δεν σας φτάνουν όλα αυτά, μπορείτε πάντα να πάτε στο Patreon και να γίνετε κι εσείς Patreon και να στηρίξετε υλικά την προσπάθεια που κάνουμε στο κανάλι. Τέλος πάντων, αρκετά με αυτά, πρέπει να ευχαριστήσω τώρα και τους ανθρώπους που συμμετείχαν σε αυτό το βίντεο. Πρώτα απ' όλα, ευχαριστώ τη γυναίκα της ζωής μου, την Αλεξάνδρα Ούστα, που έπαιξε δημοκρατία, που είναι η δημοκρατία της ζωής μου και η τυραννία της ζωής μου και όλα τη ζωή μου. Και μια και την ανέφερα, ρίξτε και μία ματιά στο link που έχω εδώ πάνω, γιατί ξεκίνησε δικό της κανάλι με δικά της βίντεο και είναι φανταστικά. Ναι, αγάπη μου, το είπα. Επίσης, ευχαριστώ τη Μένη Κωνσταντινίδου, που όχι μόνο ομόρφινε το βίντεο με την παρουσία της, αλλά το ενίσχυσε με το ταλέντο της. Πράγμα που έκανε και ο άντρας της, ο Κίμωνας Φιωρέτος, και με το ταλέντο, αλλά και με το μούσι του. Και τέλος, ευχαριστώ τον Μιχάλη Παπαζής που ξεπέρασε τον εαυτό του για να συμμετέχει σε αυτό το βίντεο μαζί με εμάς που στην τελική ξέρετε κάτι. Είμαστε επαγγελματίες ηθοποιοί και το κάνουμε αυτό πολλά χρόνια. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους patrons μου, τους πυλώνες της δημιουργίας, τα στηρίγματα αυτού του καναλιού. Σας ευχαριστώ, συνεχίζουμε και φυσικά πρέπει να ευχαριστήσω προσωπικά, ονομαστικά, τους Friedrich Nietzsche μου. Ξεκινάμε λοιπόν. Ευχαριστώ τους Angel of Mind, Riemannian Manifold, MSG 1996, τα Σκουλίκια και τον μικρό Αντώνη. Επίσης ευχαριστώ την Ανδριανή, τον Αντώνη Τζόρβα, τον George Jason Σιουρί, τον Χάρη Καλογύριου, τη Σοφία Κωνσταντινίδου, τον Κωνσταντίνο Κοτόπουλο, τον Κωνσταντίνο Καρέτσο, τον Γιάννη Τρέχουλα και τον Γιάννη Κουκούρα. Και παρόλο που δεν τους γνωρίζετε εσείς, ευχαριστώ αυτόν που δεν λέμε το όνομά του από παλιά, αυτόν που δεν λέμε το όνομά του από πιο πρόσφατα και αυτήν που δεν λέμε το όνομά της. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω την οικογένεια Χατζημανόλη και το τυπογραφείο Φωτότυπο Ινφότυπο στο Παλιοφάλιρο για τις υπέροχες εκτυπώσεις που μου έκαναν. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω το Βρέστο Δολοφόνο και τη Φιλιόλα Ζανά για την καβαρντίνα, το καπέλο και το πιστόλι. Και την Τζένι Μπλοντ για το φανταστικό πουκαμισάκι που μου έστειλε. Αν θέλετε να δείτε κι εσείς πουκαμισάκια ωραία vintage από δεύτερο χέρι, μπείτε στο site και ψωνίστε. Και πριν κλείσουμε, επειδή πάντα μου αρέσει να κρατάω ένα κουτσομπολιό για το τέλος, έτσι για τους λίγους που κάτσαν ως εδώ. Λοιπόν, αυτές τις ώρες, αυτές τις μέρες, αυτό που μας απασχολεί στο Facebook είναι το θέμα της γνωστής εταιρείας delivery κτλ. Δείτε λοιπόν πόσο βοήθησε το Facebook
στο democratization αυτής της κατάστασης. Έτσι το λέμε στο χωριό μου. Ξέρετε τώρα για το χωριό μου. Μάθαμε μέσα σε μία μέρα το πρόβλημα, δείξαμε την κατακραυγή μας και αντέδρασε από ό,τι φαίνεται αυτή η εταιρεία. Θα δούμε τώρα, βέβαια, μέχρι να βγει το βίντεο μπορεί να έχουν αλλάξει όλα. Αλλά αν αυτό το πράγμα δεν είναι καλή χρήση του Facebook, τότε παιδιά δεν ξέρω. Ζούμε σε ενδιαφέρουσες εποχές, έχουμε να δούμε πολλά καλά και πολλά κακά από αυτό το νέο μέσο. Εδώ θα είμαστε, εδώ θα είστε και θα γκρινιάζουμε. Καλή συνέχεια, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.